Σας ευχόμαστε καλή χρονιά, τα χρόνια πολλά όπως είπαμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε και φέτος τα 4 χωριά μαζί να διοργανώσουμε αυτό το τραπέζι, αυτό το χορό και θα προσπαθήσουμε να το συνεχίσουμε και τις επόμενες χρονιές να καθιερωθεί και με όλο και περισσότερο κόσμο. Να πούμε ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι, είστε όλοι εδώ και επίσης έχουμε μαζί μας τον Δήμαρχο, τον κύριο Καψάλη, να ευχηθούμε καλή θητεία για την καινούργια θητεία, τους αντιδημάρχους, τον κύριο Κουβουλάρη, τον κύριο Γαλίτση, ευχαριστούμε που ήρθατε, τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας των Γονησίων και πρόεδρο της Αδελφότητας της Βύσσαρας, τον κύριο Άργυρο, την κυρία Γκόνη από την Αδελφότητα της Αγίας Μαρίνας και εκπρόσωπο της Πανεπιστημιακής. Έχουμε επίσης από την Αδελφότητα της Μερόπης μαζί μας και φίλους και από άλλα χωριά. Ελπίζουμε τις επόμενες χρονιές να έχουμε ακόμα περισσότερους. Έχουμε φυσικά μαζί μας τον κύριο Σταύρο Παπά, πάρα πολλά χρόνια μαζί μας από την Ομοσπονδία των Γονησίων. Μας βοηθάει στα πάντα, πρέπει να πούμε, να το ξέρετε αυτό. Και φυσικά φέτος έχουμε μια ορχήστρα από τα δικά μας μέρη, την ορχήστρα του Βαγγέλη και του Βασίλη Ντάκα, με τους οποίους είμαστε όλοι. Έχουν κάποιο πένθος. Κατά τη διάρκεια του χορού θα γίνουν κάποιες αφιερώσεις εκ μέρους δικών τους ανθρώπων και χωριανών. Εμείς ως 4 χωριά υπάρχει μία απώλεια που θα θέλαμε να αναφερθούμε ξεχωριστά, εκτός από αυτές που θα αναφερθούν κατά τη διάρκεια του χορού. Και αυτή αφορά στη Φανή Δημοπούλου, η οποία από το Σόι Ράπτη ήταν από το Δολό και από το Σόι Τζουλάφη από την Κολομιανή, αλλά έχει συγγένειες και με τα άλλα χωριά. Ένας άνθρωπος που είναι δεμένος με την ιστορία των χωριών μας, όλης της περιοχής και ιστορικά δηλαδή, εξαιτίας της ζωής της, την οποία όσοι ενδιαφέρονται θα μπορούν να διαβάσουν, γιατί θα δημοσιευτεί ένα άρθρο στα Δολιώτικα ή στα επόμενα ή στα παραεπόμενα, όπου θα λέει κάποια πράγματα γι' αυτό. Είπαμε, είναι και τραγουδάει και στο CD το διπλό του Δολιού. Και ήταν ένας από τους τελευταίους ανθρώπους που ξέρανε πραγματικά λεπτομέρειες που είχαν να κάνουν με την τελείως τοπική, τις ιδιαιτερότητες τόσο στο χορό, όσο και στο τραγούδι, όσο και στη σχολή, που έχει μόνο η δικιά μας περιοχή. Έτσι, και όταν λέω η δικιά μας περιοχή εννοώ αποκλειστικά τα 4 χωριά και λίγο πιο μακριά. Έτσι, γιατί έχουμε διαφορές με κάποια από τα υπόλοιπα. Καλή χρονιά, υγεία, προκοπή στα σπίτια μας. Αφήσαμε πίσω μας μια χρονιά δύσκολη. Δύσκολη για την Ελλάδα, δύσκολη για την περιοχή μας. Μας ταλαιπώρησαν αρκετά πράγματα, όπως ήταν το δυστύχημα στα Πέμπτη, 57 νέοι άνθρωποι χάθηκαν. Ήρθαν οι φωτιές το καλοκαίρι εκεί. Το τραγούδι αυτό είναι της Φανής της Δημοπούλου, όσο μπορέσαμε να το γνωρίσουμε. Oh,
και παραγγελία ένα τραγουδάκι.